Αρχικά συντάσσω ένα mail προς τον εαυτό μου και μετά πατάω το μικροφωνάκι στη μέση δεξιά που γίνεται μπλε. Ύστερα εκφωνώ το κείμενο που θέλω να γράψω. Κάθε φορά που πατάω τελεία ξεκινάει από μόνο του με κεφαλαίο. Κάπου κάνει κάποιο λάθος, αλλά όταν το κείμενο τελειώσει το στέλνω στον εαυτό μου, ανοίγω το mail, το κάνω αντιγραφή επικόλλησης σε ένα έγγραφο Word και εκεί διορθώνω τα λάθη που έχει κάνει, βάζω σημεία στίξης. Ωστόσο η όλη δουλειά γίνεται πάρα πολύ εύκολα. Το μικροφωνάκι θα το βρείτε στο πληκτρολόγιο του κινητού.